ψήφους άμα θένε τρέχουνε. Τρέχουνε, όλοι περάσανε για τις ψήφους. Πού το νερό, πού το. Πήρατε τηλέφωνο. Μόνο ένα παίρνουμε συνέχεια, μας λένε το δίκτυο σπάει. Άμα τα ανοίξουμε σπάει το δίκτυο. Υποφέρουμε χωρίς νερό. Η γραβιά γανάκτησης δημοτών σε διάφορες γειτονιές του Ηρακλείου και με την κατάσταση να είναι εφιαλτική για όσα αντιμετωπίζουν προβλήματα υγείας. Πάνω από ένα μήνα έχουν να δουν σταγόνες νερού οι κάτοικοι του συνοικισμού του Αγίου Νεκταρίου, έχοντας νιώσει στο πετσί τους τον εφιάλτη της λειψιδρίας. Θα πάρω λόγια, αποδείξω ότι δεν χρωστώ και με εντάξει στο λογαριασμό μου και θα σας πάω ψηλό στον εισαγγελέα. Δεν μπορώ, έχω πρόβλημα αναπνευστικό, πρόβλημα με την καρδιά. Και δεν μπορώ να ρίξω λίγο νερό πάνω μου να πληθώ, να κάνω ένα μπάνιο καλοκαιριάτικο. Ο κόσμος υποφέρει από νερό. Εδώ είναι ανθρώποι με αυτή την κρίση που περνάμε, δεν έχουν να παίρνουν βιτίο νερό. Πρέπει να σκύψουν να δουν το πρόβλημα. Διότι ο κόσμος διαμαρτύρεται. Στο τηλέφωνο τον πήρα και του μίλαγα και του λέω: φίλε, με ακούς? Και μου λέει: όχι, φίλε, με ακούς? Και δεν μου απαντούσαν. Δηλαδή και καλά ότι είχαν βάλει το τηλέφωνο στα χαμνά τους. Το περιμένω. Και πω: με γύρισα, βάλω τηλέφωνο. Το είχε 15 μέρες. Έρχεται και το κόβεται. Τώρα πήγα να πάρω νερό, δεν τρέχει. Και το μοτεράκι δεν το πάρουμε, θα καεί. Σε γειτονιά στην περιοχή των πρώην σφαγιών στην Αλικαρνάσο, το κακό έχει παραγίνει με φόντο τη ζημιά στα δίκτυα τη ΔΕΙΑΙ, καθώς δημότες υποστηρίζουν ότι πάνω από 15 μέρες βιώνουν το μαρτύριο της αγώνας. Αν θέλετε, ελάτε, μπορείτε να μπείτε στο σπίτι μέσα, να δείτε πόσα ρούχα έχω στιβά, έτσι, άπλυτα, ο νεροχύτης μου γεμάτος, που εγώ είμαι πολύ υψηλό στην καθαριότητα. Η γυναίκα μου πλέον με τα μωρομάτιλα. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Πρέπει να γίνει κάτι, να έρθουν να αποκαταστήσουν τις ζημιές. Εγώ κάθε εβδομάδα θέλω και φέρνω βιτίο. Δεν γίνεται αλλιώς. Εγώ, άμα μου ξαναστείλουν χαρτί, εγώ δεν πάω να δω λεφτά. Αφού δεν παίρνω νερό, γιατί να δίνω λεφτά? Χωρίς νερό ζει ο άνθρωπος. Ενώ η απόγνωση έχει οδηγήσει ορισμένους να κάνουν βουτιές στη θάλασσα για να πληθούν. Πάω και πλένομαι στη θάλασσα και κάνω με τα εμφιαλωμένα νερά, μετά ξεπλένω την αλμύρα. Γιατί δεν έχω νερό στο σπίτι μου. Και μας το πλήσανε το νερό και έχουμε παιδάκια. Τα διαβαρέλια τα γεμίζαμε για να κάνουμε πάνω τα παιδιά, να πλύνουμε, να κάνουμε. Να, τώρα θα ανοίξει το σχολείο. Αυτή η μικρή πώς θα πάει σχολείο? Αρκετές οικογένειες αναγκάζονται είτε να κουβαλούμε μπιτόνια νερό από άλλες γειτονιές, είτε να αγοράζουν νερό με βιτία, ενώ άλλοι δημότες κάνουν τον ύπνο τους εδώ και μέρες και να τσεκάρουν αν τελικά έφτασε ή όχι το νερό στα σπίτια τους για να γεμίσουν τα ντεπόζιτά τους. Να παίρνουμε από τη γειτονιά. Από δίπλα πήρα ένα βαρέλι και παλιό βάρελο για να ρίξει η γυναίκα στην τουαλέτα. Τη νύχτα, όλη νύχτα δεν κοιμόμαστε, μόνο κοιτάζουμε να δούμε πότε θα έρθει το νερό, να βγούμε στην ταράτσα τη νύχτα να σκοτωθούμε κιόλας, να δούμε πότε θα γεμίσει τα τεπόζιτά μας νερό. Είναι πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και στην ευρύτερη περιοχή στο Κορακοβούνι, δημότες αντικρίζουν μεγάλες ποσότητες νερού να χάνονται στον δρόμο εδώ και μέρες, με τους ίδιους να τηλεφωνούν στη ΔΕΙΑΙ, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Το σπάσιμο βρίσκεται επί τη Στεφάνου Φινίτσι. Και πηγαίνει στη Μιχελινάκη. Πώς θα το κάνω? Πώς μέσα τρέχει το νερό? 4 εβδομάδες. Εγώ προσωπικώς έχω τηλεφωνήσει 2 φορές. Τους είπα, σας παρακαλώ, πότε θα έρθετε? Έχουμε πολλές βλάβες. Τους είπα στο τέλος, ο κύριος Λαμπρινός πότε ορκίστηκε? Μου λέει, εχθές. Θα τον βγάλω λόγω στον αέρα. Το νερό έρχεται, γεμίζουμε τους κουβάδες μας και κόβεται. Δηλαδή. Έλατε. Ένα κουμπάκι εμείς δεν προλαβαίνετε. Δόξα τω Θεώ. Επειδή τακτικά περνάνε εδώ πάνω με τα εργαλεία τους, με τα αυτοκίνητά τους. Ναι. Κάθε μέρα βλέπω αυτοκίνητο της ΔΕΙΑΙ, ΔΕΙΑΙ. Δεν μπορούν να το δουν αυτό? Δεν το βλέπουνε? Και ενώ δημότες λένε το νερό νεράκι, την ίδια ώρα η ΔΕΙΑΙ ενημερώνει τους καταναλωτές ότι την Κυριακή 1 Σεπτεμβρίου θα επανέλθει σταδιακά η ομαλή υδροδότηση σε Βασιλιάς, Σύλαμο, Άγιο Βλάση, καθώς και στα σημεία που βρίσκονται ψηλότερα στην περιοχή Κορακοβούνι, όπως και σε αυτά της οδού Ούλοφ Πάλμε. Τα προβλήματα υδροδότησης παρουσιάζονται λόγω σοβαρής ζημιάς σε μία από τις γεωτρήσεις της ΔΕΙΑΙ στην περιοχή των Βασιλιών, διευκρινίζει η Δημοτική Επιχείρηση.